Μαλάκα. Ποιο πέτυχα. Είδα φάτσα μαλάκα που είχε φαντάσκο. Παιδιά, να πω κάτι. Θα πάω για χέσιμο μισό λεπτό, θα κάνεις να του φέρω την πόδα. Όχι, μαλάκα. Κοίταξε, παιδί. Κάνω δουλειά σου. Μαλακές. Τώρα που φύγει ο Μίτσος, σας δείξω εδώ μια γαμάτη συσκευή. Αυτό ήταν ένα τσιγάρο γαμάτο, μου το έφερε ο θείος μου από Αμερική. Είναι φάρσα. Θα πάει να το καπνίσει και θα σκάσει. Μπομπί, τσιμπά. Πάω το πάνω στο πακέτο. Είναι ασφαλές. Έλα ρε μαλάκα, σιγά μην πάθει τίποτα. Τώρα πάλι λίγο θα σκάσει να πούμε δυναμητάκι. Μπαρούτι έχει μέσα. Σιγά μην πάθει τίποτα. Θα γελάσαι. Γαμό. Μαλάκα του σνόρ. Κάνει και εσύ. Κάνει, πρέπει να το Μαλάκα. από τις Αμερικανικές. Καινούργια είναι αυτά ρε μαλάκα. Θα μείνω σε όλους τους εξουμιάδες μαλάκα πάντως. Ο Πασόκ τι μ' αρέσει τώρα με το παιδί. Μιλάει όπως τις πολύ γάμες. Καταλαβαίνεις τι λέει όταν μιλάει. Ξέρεις ότι στα 22 χρόνια ήταν δάκτυλο φωνικής. Ήταν από τα παιδιά θαύματα. Καταλαβαίνεις όταν μιλάει όπως και να έχει. Δεν έτσι με κάνει να δείχνει να ασμολήσουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν. Όχι να μην το, φάρσα ήταν, όχι τι έπαθε το αγόρι